Εμείς τεστ. Ένα-δύο. Χάλια. Κατάλαβα. Καλά θα πάει αυτό. Ωραία. Ούτε γι' αυτό δεν κάνουμε. Άμα δεν μου αρέσει μετά θα το ξανατραβήξουμε. Ο Χριστός και η Παναγία. Όχι. Όχι. Εγώ είμαι 13. Εγώ είμαι 15. Και εγώ 13. 14. Εγώ αγωνίζομαι στη Junior. Εγώ έχω αγωνιστεί στη Junior και τώρα είμαι στη sprint πρώτη χρονιά. Πλέον στη Junior. Και εγώ στη Junior για δεύτερη χρονιά. Η Junior μέχρι τι ηλικίες? 15. Με 15. Δηλαδή εσύ φεύγετε εσείς. Μετά ποια είναι? Η Sprint. Sprint. Αλλάζουν και τα κυπικά εκεί. Όχι. Α, ναι, και σε μερικούς αγώνες είναι διαφορετικά. Στη Junior κατηγορία που είστε τώρα, καμιά θέση παίρνουμε? Έχω πάρει εγώ 2 πρωταθλήματα. Σας έχει πάει μια γυναίκα, ναι? Να σε έχει φάει, ναι. Αυτό είναι σεξιστικό. Ποιος είναι πιο γρήγορος από τους τρεις? Αγγελική. Εγώ. Λόγω εμπειρίας. Λόγω εμπειρίας. Και ταλέντο προφανώς. Η Αγγελική πάμε είναι πιο γρήγορη, αλλά ποιος θεωρείται ότι είναι ο καλύτερος αγώνας που έχετε κάνει? Πρέπει να σκεφτώ. Παγκόσμιο. Νομίζω ο τελευταίος αγώνας της περσινής χρονιάς. Ο οποίος ήταν? Ήταν επειδή ήταν όλοι παρέα μαζεμένοι. Ήταν και ο Νόλας και ένα ακόμα παιδί πριν φύγουν για τα sprint. Και εγώ το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Παρόλο που βγήκα όχι μια τόσο καλή θέση. Τι ιδιαίτερο είχε δηλαδή? Είχε ότι ανταγωνισμό, ας πούμε? Είχε ανταγωνισμό, φυσικά όλοι οι αγώνες έχουν ανταγωνισμό, αλλά το ιδιαίτερο ήταν ότι ένιωσα ότι όλοι είμαστε ενωμένοι. Μπορεί στην πίστα να είμαστε εχθροί, αλλά είμαστε όλοι φίλοι και ενωμένοι. Και ένιωσα πολύ δεμένο. Τι έχεις να μας πεις? Όντως, ο τελευταίος αγώνας ήταν πολύ... Είναι, sorry που σε διακόπτω, είναι ο ίδιος αγώνας που ήσασταν μαζί? Ναι, μαζί ήμασταν. Ο τελευταίος αγώνας ήταν όντως πολύ ωραίος, αλλά μπορώ να πω αυτός που έχει μείνει στην καρδιά μου ήταν στις 5 Δεκάτου του 2023 που έκανα το όνειρό μου πραγματικότητα και νίκησα τον πρώτο μου αγώνα στη Junior κατηγορία. Και ναι, ήταν πολύ συναισθηματικό για μένα. Και εκείνη η πάρα πολύ ωραία νίκη κατάφερα να ανεβώ πολύ ψηλά στο grid από μια χαμηλή θέση που είχα καταφέρει να αποκτήσω στο κόλλι και το ευχαριστήθηκα γιατί ήταν κοντά άνθρωποι που αγαπούσα και γι' αυτό και καλός και αυτός αγώνας. Στο παγκόσμιο στη Σλοβακία τώρα το 23, ο τελικός. Είχα ξεκινήσει η 16η από τους 30, ανέβηκα, έπεσα 20η, μετά ανέβηκα 6η, 7η και μέχρι τον τελευταίο γύρο έχασα στο photo finish και πήρα τη 10η θέση. Ποια είναι τα περισσότερα χιλιόμετρα που έχεις μαζέψει και έχεις μπει στη στροφή? Τα περισσότερα χιλιόμετρα με το αγωνιστικό go-kart της Yame, το K1, σε αυτή την πίστα 90 κάτι. 90 κάτι χιλιόμετρα. Γενικότερα σε πίστα? Στο Q-Sendil, στο Βουλγάρικο Πρωτάθλημα 2017, 100 στην τελική ευθεία. 100 χιλιόμετρα στρίβεις με το κάρ. Με πόσα στρίβετε? Ανάλογα. Είναι... Η πιο γρήγορη στροφή που έχεις πάρει ever, με πόσα χιλιόμετρα ήταν? Ας πούμε, που λες ότι Χριστέ μου τώρα στρίβω και ό,τι γίνας γίνει, ξέρω εγώ. Σου έχει τύχει αυτό? Χωρίς να φρενάρουμε. Τίποτα, έτσι μπαίνεις και λες ό,τι γίνει. Και εγώ θα πω στο Q-Sendil. Πήγαμε φέτος το καλοκαίρι. Δεν τρέξαμε με αγωνιστικά. Τρέξαμε με 3,90. Ήταν περίπου με 85 χιλιόμετρα την ώρα. Πολύ γρήγορα. Εγώ θα πω στις Σέρες που έχει μια μεγάλη ευθεία και μετά ας πούμε μια στροφή με 75 αν δεν κάνω λάθος, με 3,90. Ναι.
Εμένα ήταν πάλι στο Κιούστεντιλ στη Βουλγαρία. Είχαμε πάει μαζί με το Μάριο και ναι, το ίδιο είχαμε πάει μέχρι τα 85 χιλιόμετρα μέσα στη στροφή. Πολλά χιλιόμετρα να παιδιά. Οπότε, για πες μου λίγο τώρα, θέλω να μου πεις μία φάση, ρε παιδί μου, σε έναν αγώνα, ένα συμβάν που έχει συμβεί και έτσι ένιωσες ότι είναι επικίνδυνο, έπαθες έτσι λίγο, ταράχτηκες. Σου έχει συμβεί αυτό? Ναι. Ακούω. Ναι, Λοιπόν, ναι. Ακούω ιστορίες, πάμε. ξεκινώ. Ήταν ένας αγώνας, ήταν 23 Σεπτεμβρίου, το θυμάμαι χαρακτηριστικά. Ήταν μάλιστα που πήρε και την νίκη μου. Φετινός. Πήρε και την νίκη μου. Ήταν qualifying. Παίρνω ένα kart, δεν ήταν τόσο καλό. Γλιστρούσε αρκετά. Πάρα πολύ. Ναι, δεν καταλάβαινα γιατί. Φτάνω στην ευθεία, στρίβομαι αρκετά χιλιόμετρα και ξαφνικά σπάει ο άξονας του kart και γυρίζει το kart και μετά σταματάει μέσα στη μέση της στροφής. Δεν μπορούσε να φύγει, είχε σπάσει ο άξονας όπως είπα και προσπαθούσαν εκεί παιδιά από την πίστα να με κουνήσουνε και έρχεται ένας οδηγός, δεν με βλέπει, δεν πατάει φρένο και έρχεται πάνω μου τοπική με όλα τα χιλιόμετρα, ναι, δεν φρένε καθόλου και τρεντάχτηκα πολύ. Εσύ έπαθες κάτι? Δεν έπαθα τίποτα, απλά ήταν, λέω, όπα, επικίνδυνο. Εντάξει, ήταν επικίνδυνο, αλλά βγήκες κανονικά. Βγήκα κανονικά, όχι, και άλλαξα κάρτ και μετά πήρα καλό και νίκησα. Και συνέχισα. Ναι, και συνέχισα. Για πες. Εγώ ήταν πάλι σε αγώνα την προηγούμενη χρονιά. Είχα μάχη, όχι, περνούσα έναν οδηγό ο οποίος ήταν πιο αργός και έτσι όπως τον περνάω τον πέρασε η αλήθεια λίγο δυνατά, καθαρά αλλά δυνατά και μάλλον εκνευρίστηκε, με έσβρωξε από πίσω, έχασα το πίσω μέρος και έφεγα με πολλά χιλιόμετρα στα λάστιχα. Το πίσω μέρος έφυγε εύκολα. Όχι, στα νοικιάρικα όχι. Μόνο προφυλακτήρες από τα αγωνιστικά. Όταν λέω φεύγει εννοώ τριφτάρει εύκολα, ρε παιδί μου, το κάρτο αυτό εννοώ. Α, όχι. Εξαρτάται. Εξαρτάται πάρα πολύ. Αν έχεις ας πούμε ένα αγωνιστικό, ρε παιδί μου, από τον 25 που έχει 22-23 άλογα επάνω. Ναι, ναι. Εκείνο δεν μπορεί να μην τριφτάρει τώρα. Εκείνο είναι θάνατος. Λοιπόν, Για πες. Πάτρα 2018, στη πίστα την αγωνιστική της Πάτρας, είχαμε αγώνα, έτρεχαμε αγωνιστικό καρτ πάλι και είχα μάχη για 7η θέση και στον τελευταίο γύρο βγαίνουμε στην ευθεία με ένα ακόμα παιδί. Στην ευθεία πάνω πριν πέσει καρό σημαία, έρχεται και με κάνει, με σμπρώχνει και φεύγω στο τοίχο και χτύπησα το χέρι μου και δεν τερμάτισα ποτέ τον αγώνα. Άλλη στιγμή που να είχα φοβηθεί, να είχα χτυπήσει σε αγώνα, δεν έχω. Δεν ήταν σοβαρό. Όχι. Το είχα δω έτσι για 2 μέρες απλά. Εντάξει, το χτύπημα προφανώς. Για πες. Εμένα 20-23 στις Σέρρες, πίσω στερών, είχαμε τρέξει endurance αγώνα. Και Τι είναι το endurance? Endurance είναι, στην ουσία φτιάχνεις μια ομάδα με πολλούς οδηγούς και πας σε έναν συγκεκριμένο αγώνα. Sorry που διακόπτω, συγκεκριμένα ήμουν εγώ, η Αγγελική και ο Ραφαήλ. Ήμασταν μια ομάδα και όταν κάναμε practice, ακόμα ήταν όλη βρεγμένη ήταν η πίστα. Και στο τέλος της ευθείας έπρεπε να πάρουμε μια κλειστή στροφή σαν φουρκέτα από την εξωτερική, αλλά δεν είχε τόσο καλό grip και γλιστρούσε όταν πήγα να στρίψω και φοβήθηκα μήπως μπορεί να φύγω, οπότε λίγο εκεί φοβήθηκα και όχι. Και ήσασταν ομάδα και οι τρεις. Ναι. Συνεργάζεστε καλά. Ναι, σχετικά, εντάξει. Όχι. Είχαμε κάποια λίγο. Τι είχατε? Λίγο στη στρατηγική, Έλειπα λίγο εγώ. στην ενδοπικοινωνία, λοιπόν όλα να μας κάνουν. Έλειπα εγώ. Όλα θέλω να τα ακούσω όλα τώρα. Κάτσε και καλαμάρι, ξέραστε τα όλα. Να σου πούμε και πόσες ώρες ήταν ο αγώνας. Πόσες ώρες Endurance, ήταν? 7 ώρες. 7 ώρες και από πόσο αλλάζετε? Κάνα... 40 λεπτά. Στο εξωτερικό έχετε τρέξει. Ναι. Ναι. Πείτε μου τον καλύτερο αγώνα σας στο εξωτερικό. Δεν έχεις τρέξει στο εξωτερικό? Όχι, όχι. Τώρα ξεκίνησα. Για πάμε λίγο. Εγώ θα μιλήσω και για τον Ραφαήλ. Άντε για μιλή. Πήγαμε μαζί, κάναμε μια ομάδα. Ήταν ο πρώτος μας αγώνας στο εξωτερικό και παραμένει ο πρώτος.
Ήταν αυτό το καλοκαίρι στο Houston, όπως είπα και πριν. Τρομερή εμπειρία. Ήταν 4 ώρες τρέξαμε. Δεν πήγαμε για θέση, δεν θέλαμε καθόλου μία θέση, απλά θέλαμε να ζήσουμε πραγματικά τι είναι καρτ στο εξωτερικό, σε μια πολύ μεγαλύτερη πίστα. Μάλιστα. Και εγώ έχασα και ένα κινητό μετά από τον αγώνα. Ναι. Δηλαδή το είχα στη μέση της όλη μου, επειδή η επικοινωνία δεν ξέραμε πώς να τη συνδέουμε τότε και έπρεπε να έχουμε τα κινητά πάνω μας. Και εγώ το είχα βάλει στην τσέπη μου και το κάθισμα έπεφτε πάνω στην τσέπη και το λύγησα το κινητό. Τι λες? Το λύγησα. Κάνετε να ασχολείστε με τα κάρ τώρα, κάνετε, ξέρω. Και εγώ παλιά ήμουνα με τα motocross. Πολύ. Πολύ ωραία. Ξεκίνησα από τα 4. Έχω αλλάξει καμιά 6-7 μηχανάκια και τέλος πάντων πήγα από τα 4 με τον πατέρα μου που ήταν τρελός μου και άρχισε να με βάζει μέσα στο άθλημα. Αγώνες, πράγματα τέτοια. Πώς ξεκινήσατε εσείς? Ήταν η πρώτη φορά που είχα οδηγήσει, ήμουνα και εγώ 4 χρονών. Είχα μπει έτσι για πλάκα, για να οδηγήσω λίγο να δω πώς είναι. Και τελικά μου άρεσε πολύ και είπα στον μπαμπά μου πως τυχαίνει να μετά από λίγο καιρό να αρχίσω προπονήσεις για να αρχίσω να τρέχω στους αγώνες. Και αυτό έγινε. Μετά από λίγο καιρό άρχισα τις προπονήσεις και τελικά Ακαδημία και τελικά μέσα στο 2022 κατάφερα να τρέξω σε κάποιους αγώνες. Ακαδημία. Στο Go Kart Center έμαθα πώς να κάνω Joker Lap και ξέρω πολύ καλά να κάνω. Κάναμε πολλές ασκήσεις αντανακλαστικών. Τους μαθαίνουμε αγωνιστικές γραμμές, πώς να είναι ήρεμοι οδηγοί στην πίστα, να κρατάνε την υπομονή τους. Εσύ ξέρω πώς ξεκίνησες. Θα το πω. Πες το, ναι, από κούνια. Εγώ όταν γεννήθηκα ήρθε εδώ πέρα μετά ο πατέρας μου και υπέγραψε τα συμβόλαια για να πάρει την πίστα και από 1-2 χρονών μπαίνω σε καρτ, έμπαινα σε διπλό καρτ και από 4 άρχισα να οδηγάω από μόνη μου μέχρι τώρα, 10 χρόνια. Μισό λεπτό. 1-2 χρονών, εγώ δεν θυμάμαι περπατούσα. Ούτε εγώ το θυμάμαι, μου το είπαν και έχω και βιντεάκια. Καθόταν η μαμά ή ο μπαμπάς πάνω στο καρτ και εγώ ήμουν πάνω τους και κρατούσα το τιμόνι. Οκ. Άρα από κούνια. Από κούνια, ναι. Εδώ μεγάλωσε. Κεραμνός Μακού είναι εδώ. Ακριβώς. Μπράβο. Από τότε που γεννήθηκα, οι γονείς μου, ένας φίλος των γονιών μου, τους έκανε δώρο την ταινία του Cars. Από τότε δεν σταματούσε να παίζει στην τηλεόραση. Είχα τρελό κόλλημα, έχω μάθει όλες τις ατάκες της ταινίας απ' έξω. Και ναι, η αλήθεια πάντα ήθελα να τρέχω σε αγώνες, λόγω του μπαμπά μου. Έβλεπε, οπότε έβλεπα κι εγώ. Και ναι, δεν ήξερα πως υπήρχε το kart, άρχισα να το μάθω και γι' αυτό άρχισα και να ξεκινήσω. Αλλά όταν ξεκίνησα, είδα πως το είχα. Έψαξα για να το εξελίξω αυτό και χάρη στην πίστα, το Go Kart Center, έχω την ευκαιρία με ένα χαμηλό budget να τρέχω και να κάνω αυτό που αγαπάω. Εγώ θέλω να μου πεις για το... Κεραυνός McQueen είναι η παιδική μου ηλικία, είναι ο λόγος που ζω, είναι ο λόγος που τρέχω. Γι' αυτό το θεωρώ βλακεία να μην τρέχω γι' αυτόν. Για πες! Λοιπόν, εμένα συνδέεται με τη Φόρμουλα 1. Καμία σχέση με McQueen. Καμία σχέση. Κάθε Κυριακή, ο μπαμπάς μου μαζί με τον θείο μου έβλεπαν τους αγώνες της Φόρμουλα 1. Έβλεπα κι εγώ λίγο, αλλά δεν μ' άρεσε. Αλλά ξαφνικά λέω, wow, πολλά χιλιόμετρα, Max Verstappen, Lewis Hamilton. Λέω, πολύ ωραία, μ' αρέσει πολύ ο μηχανοκίνητος αθλητισμός. Και έτσι μια μέρα αποφασίσαμε, είχαμε ξαναέρθει πιο μικρή στην πίστα, αλλά εδώ να τρέξουμε, αλλά όχι κάτι το ιδιαίτερο. Θέλω έτσι να πάμε, να δούμε πώς είναι να τρέχω κι εγώ σε κάρτ έτσι. Ναι, ήρθαμε μία, μου άρεσε, λέμε πάμε και δεύτερη, πάμε και δεύτερη. Και τρίτη και τέταρτη, μέχρι που είδαμε μια ταμπέλα λίγο έξω από την πίστα εδώ, που λέει Ακαδημία Go Kart Center. Λέμε, γιατί όχι, ας το δοκιμάσουμε. Έκανα μαθήματα για ένα τρίμηνο, τετράμηνο. Μαζί με αυτά τα μαθήματα γνώρισα και τον Ραφαήλ και από τότε είμαστε και μαζί teammates. Και την Ακαδημία του Go Kart Center έμαθα κι εγώ αγωνιστικές γραμμές, τα πάντα για το kart, πώς να είμαι ήρεμος, καλός οδηγός,
Και έτσι σιγά σιγά οδήγησα λίγο αγωνιστικά και τώρα μπήκα στους αγώνες στην junior κατηγορία. Με τι τρέχεις τώρα? Με 200 κυρίως στην junior κατηγορία, αλλά έχω ξεκλειδώσει και τα αγωνιστικά, τα 390 και γενικά. Οπότε, εσύ με τι κάρτα τρέχεις? Κατά κύριο λόγο. Κατά κύριο λόγο στους junior με 200. Εγώ 390. Έχουμε κάτι άλλο εκτός? Και 200. Και 200. Α, ξέρω εγώ, είναι ανάλογα τον αγώνα. Ακριβώς, ναι. Εσύ έχεις και το K1, εκείνο το διάλογο. Ανάλογα την προπόνηση που θέλω να κάνω. Ναι, το OK1 που το έχουμε και στο TikTok. Και κατά κύριο λόγο με τι είσαι? Και εγώ με 200, αλλά τυχαίνει και κάποιες φορές να οδηγά και εγώ 390. Το 390 με το 200 έχει μεγάλη διαφορά. Τεράστια. Τεράστια. Περίπου 3 δευτερόλεπτα διαφορά. Φαντάζομαι στον εύρο του, στη ροπή του, έτσι. Το πιο γρήγορος χρόνος με το 35, με το 200 είναι 35 ξέρω και με το 390 πλέον είναι 33 ξέρω, αλλά με καλή άσφαλτο, φρέσκια και τα λοιπά έχει κατέβει και σε 32. Επίσης, και η μεγαλύτερη διαφορά του 390 είναι ο ήχος. Ό,τι καλύτερο. Για πες. Έχουν βάλει εξάτμιση διαβολική. Πο. Ναι. Στο τέλος της ευθείας να πίνεις τον γκάζι, βαράει. Σαν πιστόλι. Πιστόλι, ναι, κανονικό πιστόλι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως όσο μεγαλώνουν και τα κυβικά, ελαττώνεται και η ασφάλεια. Η ασφάλεια στα καρτ και κυρίως στην πίστα εδώ είναι απίστευτη. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάθεις κάτι σοβαρό και να πονέσεις γενικά. Είναι τρομερή ασφάλεια που έχουμε και στην πίστα αλλά και λόγω εξοπλισμού και τέτοια. Για πείτε μου λίγο με τους γονείς σας τι γίνεται. Δηλαδή, ρε παιδί μου, εσύ τρέχεις τώρα εδώ πέρα, κάνεις έναν αγώνα. Και είναι και η μαμά σου και ο μπαμπάς σου και εσύ ξέρουν ότι έχεις ένα κάρτ που έχει 400 κυβικά επάνω και είναι διάολος. Έτσι. Για πείτε μου. Εσύ ξέρω, η παμποκούνια. Να ξεκινήσω. Ξεκίναμε. Λοιπόν, ο μπαμπάς που είναι λίγο πιο πολύ αυτά τα κάρτ, ψάχνει λίγο περισσότερα. Με βλέπει, δεν έχει πρόβλημα, με υποστηρίζει, λέει μπράβο Μάρια, προσπεράζεται, λέει, με τραβάει βίντεο αυτά. Όταν έρχεται η μαμά, κάνει το σταυρό της, μη τρακάρω, μη γυρίσω. Λέει, όχο, προσπεράς, πάει πολύ γρήγορα, μη τρέχεις μου λέει. Πάρα πολύ, έτσι. Στον αγώνα ταχύτητας σου λέει, μην τρέχεις πολύ. Αυτά. Για πες. Εμένα οι γονείς μου, κυρίως ο μπαμπάς μου, με υποστηρίζουν πάρα πολύ. Ο μπαμπάς μου είμαι σίγουρος πως ήθελα να με βγάλει οδηγό αγώνων, αλλά λόγω οικονομικό δεν γίνεται. Απ' την άλλη, είναι η μαμά. Η μαμά μου φοβάται πάρα πολύ το οτιδήποτε. Φοβάται μη τρακάρω, μην. Στους αγώνες μου, στον τελευταίο μου αγώνα, η μάμα έπαιρνε επειδή είχε περάσει αλήθεια η ώρα, την πίστα για να δει αν είμαι καλά, αν έτρεχα. Και ναι, επειδή ήταν περασμένη κιόλας η ώρα. Αλλά αφού έχω τέτοιο πάθος, δεν είναι τίποτα μπροστά στα άλλα. Δεν με σταματάει τίποτα. Στο να έρχομαι εδώ και να κάνω αυτό που αγαπάω δεν έχει σταματήσει τίποτα. Ωραία. Πριν συνεχίσετε το υπόλοιπο, εγώ θέλω να σε ρωτήσω τώρα. Πού θες να φτάσεις? Ο σκοπός μου είναι να μείνω, να με ακολουθήσει σε αυτά τα βήματα, σε ό,τι και να είναι αυτό, η πίστα αυτή. Έχω δεθεί πάρα πολύ με τα παιδιά που είναι σε αυτή την πίστα. Οι γονείς μου την εμπιστεύονται, εγώ την εμπιστεύομαι. Η οποία, να λέμε πού είναι αυτή η πίστα. Είναι το Go Kart Center στη Θεσσαλονίκη, στην περιοχή του IKEA. Χαλκή 1, αν δεν κάνω λάθος. Χαλκή 48. 47 νούμερα κάτι. Και ναι, θέλω να εξελιχθεί αυτό, να πάω στο παγκόσμιο, να νικήσω κι άλλους αγώνες, να γίνω όνομα εδώ πέρα. Να έρχονται να λένε ο Νόλας Απόστολος που έτρεχε εδώ, όπως κάνουν για την Αγγελική και τον Κωνσταντίνο. Και ναι, σε ό,τι βήματα και να κάνω, θέλω να είναι στη ζωή μου αυτή η πίστα. Αγγελική, εσύ σε αυτή την πίστα μεγάλωσες, την ξέρεις φαντάζομαι σαν την παλάμη σου. Ναι. Για πες. Καλύτερα από την παλάμη μου την ξέρω. Τι να πω. Θέλω να μου πεις πού θες να φτάσεις, θέλω να μου πεις με τους γονείς σου τι γίνεται, παρόλο που... Με τους γονείς μου και ο μπαμπάς και η μαμά μου δείχνουν υποστήριξη πάρα πολύ. Το
Τώρα το που θέλω να φτάσω είναι αυτό το καλοκαίρι στο Βέλγιο, στο παγκόσμιο, που έχω προκριθεί. Θέλω να πάω για βάθρο, ιδανικά πρώτη θέση. Και αυτό το κυνηγάω μαζί και με τον προπονητή μου, τον Δημήτρη Τοτζούρα. Και είναι στόχος μου, άμα μπορέσω και καταφέρω να βγω παγκόσμια πρωταθλήτρια, να ξαναμπω στα αγωνιστικά. Για να οδηγήσεις ένα καρτ, χρειάζεται να κάνεις, φαντάζομαι, κάποια γυμναστική, να διατηρείς το σώμα κοφτερό, το μυαλό κοφτερό. Εγώ θυμάμαι ότι στο motocross, ας πούμε, χωρίς γυμναστική το τιμόνι δεν κρατιόταν. Ήξερα εγώ στη μηχανή, το 90% του ελέγχου, ας πούμε, της μηχανής το κάνεις με τα πόδια σου στην πραγματικότητα. Το τιμόνι είναι ίσα για να βοηθάει. Στο καρτ, εσείς τι πρέπει να κάνετε για να μπορείτε να οδηγάτε και να... το σώμα δηλαδή να δώσει το 100%. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ άμα έρχεσαι και το κάνεις ερασιτεχνικά. Αλλά άμα θες να το κυνηγήσεις και να κάνεις πρωταθλητισμό, χρειάζεσαι και γυμναστική καλή, ενδυνάμωση, αντανακλαστικά. Για να έχεις τις αντοχές να κάτσεις για ώρες, ειδικά για τους endurance, και άμα κάνεις αγωνιστικό να έχεις τη δύναμη να μπορέσεις να κρατήσεις το καρτ και να μην βγαίνεις πτώμα. Η αλήθεια, στο rental δεν χρειάζεται πολύ δύναμη. Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως δεν γυμναζόμαστε. Εμείς κοιτάμε αυτό το κάτι παραπάνω. Εγώ προσωπικά κάνω 5 προπονήσεις τη βδομάδα, από τις 7 μέρες. Είναι για τον αυχένα, τον κορμό μας, γιατί υπάρχει κάτι που λέγεται G-force. Είναι η δύναμη της βαρύτητας που σε τραβάει για να σε βγάλει έξω από το όχημα. Αυτό το νιώθουμε και στο αυτοκίνητο, όταν φρενάρει δυνατά ο μπαμπάς, τέτοια. Και ναι, ο σκοπός μας είναι αυτά να μην τα σκεφτόμαστε, για να μπορούμε να κολλήσουμε στην οδήγηση. Ναι, είναι το 100% εκεί. Και αυτό χρειάζεται μια καλή φυσική κατάσταση. Και όταν έχουμε καλή φυσική κατάσταση και αντέχουμε, δεν λαχανιάζουμε, δεν ζοριζόμαστε, είμαστε ήρεμοι και αυτό συνδέεται με το καθαρό μυαλό, οπότε μπορούμε να οδηγήσουμε καλύτερα. Και όταν το σώμα προπονείται κατάλληλα, έχει περισσότερη αντοχή. Στο καρτ πολλοί πιστεύουν πως δεν είναι άθλημα, είναι μόνο να πατάς γκάζι και να στρίβεις την αρτιμόνη. Αυτό δεν ισχύει. Προσπαθούμε σαν οδηγοί να φέρνουμε το καρτ στα όρια του. Και αυτό έχει και πίεση φυσικά. Αυτή την πίεση δεν μπορεί να καταφέρει να την ελέγξει ένας απλός οδηγός. Πρέπει να είμαστε στο 100% και του μυαλού μας αλλά και της φυσικής μας κατάστασης, για να μπορούμε να νικάμε όπως όλοι έχουμε νικήσει και να κάνουμε το ταλέντο μας να εμφανιστεί στον έξω κόσμο. Οπότε, χρειάζεται να κάνεις κάποιες θυσίες. Ναι. Είναι θυσίες. Δεν είναι θυσίες, ενώ θες και το κάνεις. Προσωπικά δεν είναι τίποτα. Το κάνεις και το γουστάρεις. Το κάνω και το θέλω πάρα πολύ. Ναι, απόλυτα συμφωνώ. Ποιο είναι το πιο δύσκολο που χρειάστηκε να κάνεις για να μένεις σε φόρμα? Εγώ πιστεύω δεν είναι δύσκολο, ιδίως για μας που έχουμε όλοι πάθος για το αυτό που κάνουμε, το σωματικό κομμάτι, αλλά το ψυχικό κυρίως. Γιατί έχουμε και αυτούς οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν το πάθος μας και το τι κάνουμε και είτε μας υποτιμούν, είτε υποτιμούν αυτό που αγαπάμε, την πίστα μας, που πιστεύω είναι το πιο δύσκολο να το περάσεις. Αλλά γίνεται, όλα γίνονται. Μισό. Το ξέχασες, το θυμήθηκες. New York, Καρολίνα Χερέρα, Goodyear. Τίποτα. Θα το ακούς μετά. Okay. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή όλοι σας θεωρείστε πρωταθλητές. Πρόσεξε, μπορεί να μην έχετε πάρει θέση. Σίγουρα όμως, είστε στον μηχανοκίνητο πρωταθλητισμό αυτό που κάνετε. Αυτό που, η πίεση που δέχονται τα σώματα σας, η πίεση που δέχεται το κεφάλι σας, δεν είναι για τον καθένα. Έτσι. Λοιπόν, θέλω λοιπόν από τον καθένα σας μία συμβουλή που έχεις να δώσεις σε αυτόν που
Όπως όταν ξεκίνησες εσύ μια μέρα, είπες στον μπαμπά σου, ξέρω εγώ μπαμπά, πάμε να δοκιμάσω ή ξέρω εγώ θέλω να φτάσω να έχω χρόνο, θέλω να φτάσω να κάνω κάτι. Μία συμβουλή. Να ξεκινήσω. Ναι. Υπομονή, γιατί τα καλύτερα έρχονται. Εγώ θα πω να κάνει focus στον εαυτό του, να κάνει παρέες εδώ πέρα, γιατί όλοι είμαστε μια οικογένεια. Αυτό έχω καταλάβει από τον τελευταίο χρόνο που ασχολούμαι. Και άμα έχει όντως πάθος, να πιέσει τόσο πολύ τον εαυτό του, που να φτάσει σε σημείο να σταματήσει, να θέλει να σταματήσει. Αυτό εγώ θεωρώ είναι το σημείο που λες κάτι κάνω. Εκεί είναι που σπάς τον τοίχο, το φράγμα που δεν σε αφήνει να κάνεις το επόμενο βήμα. Ναι. Εκεί πέρα λες, κάνω κάτι που γουστάρω και το κάνω και καλά. Ναι. Και αυτό με συγκινεί πάρα πολύ. Όταν καταλάβω πως το έχω κάνει αυτό, θα γίνει χαμός. Οπότε συμβουλή σου είναι, με μερικές λέξεις, Πίεσε τον εαυτό σου. Πίστεψε στον εαυτό σου, το κύριο. Πίστεψε πως είσαι ο καλύτερος για να γίνεις ο καλύτερος, όπως λέει και ο Verstappen. Αλλιώς δεν πας πουθενά. Να μην τα παρατήσεις ποτέ και να μην ντρέπεσαι να ζητήσεις βοήθεια. Να ζητήσω εγώ βοήθεια από σένα. Γιατί άμα δεν προχωρήσει έτσι, άμα ο Νόλας δεν μου ζητήσει τη βοήθειά μου για να τον βοηθήσω, δεν θα προχωρήσει. Και να μην τα παρατήσεις ποτέ. Θα έλεγα ότι συμφωνώ με τον Όλα κυρίως, γιατί είπε το περισσότερο και ό,τι είπε ισχύει. Μην τα παρατάς, άμα σου αρέσει αυτό που κάνεις, συνέχισε να το κάνεις, αλλιώς δεν θα πας πουθενά. Σύμφωνα με τα παιδιά, δεν έχω να πω κάτι, αυτά που είπαν ακριβώς. έχει το ακριβώς. Τους γονείς μας. Οι κύριοι χορηγοί, η αλήθεια είναι οι γονείς μας, αλλά προσπαθούμε και σε αυτό. Εγώ έχω κλείσει κάποια ραντεβού για χορηγούς. Εγώ ποτέ δεν το είχα σκεφτεί, ποτέ δεν το είχα ψάξει. Δεν έχω, όχι. Αν είχες την επιλογή, έτσι, να πεις ότι θέλω να διαλέξω ανάμεσα σε κάποιες εταιρείες ή σε κάτι, ας πούμε. Πες μου μία εταιρεία που την ήθελες οπωσδήποτε, ας πούμε, να σε χορηγεί. Red Bull. Με τη Red Bull έχουμε μιλήσει κιόλας. Είπανε περιμένουνε περισσότερα και εγώ σκοπεύω να τους το δώσω αυτό. Αλλά είναι δύσκολο γιατί υποτιμούν το τι κάνουμε, ιδίως το rental. Το rental είναι πιστεύω το πιο φυσικό από το karting, γιατί στο rental είσαι αυτοδίδακτος ουσιαστικά. Εγώ προσωπικά έχω κάνει λίγες φορές ακαδημία με τον αδερφό της Αγγελικής, τον Κωνσταντίνο, και ό,τι ξέρω το ξέρω από μόνος μου. Και η Αγγελική φυσικά με βοηθάει πάρα πολύ. Να πείτε έτσι κάτι. Κατσάου. Ωραίος τρόπος να το πεις. Όσα παιδιά θέλουν να μπουν στο μηχανοκίνητο αθλητισμό, το Go-Kart Center είναι το καλύτερο που μπορούν να κάνουν. Είναι μια πολύ όμορφη πίστα, τεχνική, είναι οι προσιτές οι τιμές. Δοκιμάστε το. Τα παιδιά εδώ θα σας μάθουν τα πάντα. Subscribe με καμπανάκι για επόμενα βίντεο. Κάντε like για να μας υποστηρίξετε. Ένα comment και ένα share. Ακολουθήστε μας σε υπόλοιπα social media, Instagram και TikTok gokart.gr και Facebook GoKartenter. Ελάτε να τρέξετε στους αγώνες, είναι μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Θα μάθετε το κρυφό σας ταλέντο, θα σας προσέξουμε σαν τα μάτια μας και επίσης θα έχετε και μια δεύτερη οικογένεια.